τη Ρόζα σίγουρα. Όχι, γυρίζω από τη Ρόζα και να μπούμε Μπασά. Τότε πέρασες δίπλα από τον κήπο μου. Τον Τζούκο δεν τον επηρεάζεις. Αυτός αν γκρέμεται από πάνω θα βγει ολόησιος σαν τούτον εδώ. Ναι. Εάν συναντήσει εμπόδια αρχίζει και στρίβει για να μεγαλώσει. Κάτω. Αν συναντήσει εμπόδιο, αυτός αρχίζει και στρίβει να μεγαλώσει. Εγώ λοιπόν δεν μπορώ να τον επηρεάξω, δεν μπορώ να το αλλάξω τίποτα. Απλά κοιτάω το σχήμα του και καταλαβαίνουμε τι θα βγει. Ναι. Αυτός μοιάζει με κύκνο. Είναι τέχνη πάντως. Γιατί μόνο το ότι ελέγχει τις γατέχει την τα πάει να βγει. Λευτέρης. Του γιου μου. Και δουλεύουμε μαζί με το γιο μου. Να είστε καλά. Όλη η Κρήτη είναι γεμάτη Κινέζοι. Είμαστε οι μοναδικοί σε όλη την Ελλάδα που έχουμε αυτή την τρέλα να ασχολούμαστε. Όχι, το μεράκι είναι και σημαντικό. Και με αυτό φτιάχνουμε πάρα πολύ. Πώς είναι το όνομά σας? Στέλιος. Όλα αυτά από τον κήπο του κυρίου Στέλιου. Μπουρνέλες είναι. Μπουρνέλες. Τι έφαγες και μαύρο? Μαύρο.
αργιστό δεν κάνει, λέει καρδιά και δεν μερώνει, σαν της ερήμιας